Γεια σας, είμαι η Μαρία Θανασίου, είμαι η ιδιοκτήτρια της εταιρείας Mason. Εδώ μαζί μας έχουμε τη Στέλλα Βιολάρη, αρχισυντάκτρια του Cyprus Shipping News. Γεια σου, Στέλλα μου. Καλημέρα, Μαρία μου, από την Λεμεσό. Από τη Λεμεσόν τώρα, πριν από την Αθήνα. Στέλλα μου, αρχικά συγχαρητήρια για το event σας και για την όλη σας εξαιρετική διοργάνωση όλων των συνεδρίων μέχρι σήμερα. Ευχαριστούμε και πολύ. θα ήθελα να μας πεις λίγα λόγια για το σημερινό συνέδριο και πώς αισθάνεσαι για το σημερινό συνέδριο. Σήμερα γίνεται εδώ στο Χαροπόμυλο το 4ο συνέδριο, βασικά τεχνολογικό συνέδριο. Είναι το 4ο στη σειρά και αισθάνομαι πολύ χαρούμενη και ευχαριστημένη που γίνεται εδώ ξανά στο Χαροπόμυλο για 4η φορά και ευελπιστώ να έχουμε αρκετή συμμετοχή, ήδη την έχουμε και θα ακολουθήσουν και επόμενα συνέδρια. Πες μας, τι προγραμματίζετε στο μέλλον, τι αναμένουμε στο διάστημα, περιμένουμε, πού θα είναι. Θα είναι τον Νοέμβριο, στις 22 Νοεμβρίου, στο Σταύρος Νίαρχος στην Αθήνα και προσκαλούμε πάλι όλους τους ομιλητές και τους συμμετέχοντες να έρθουν να μας ακούσουν. Σίγουρα θα είναι πολύ εξαιρετικό για αυτό το συνεδρίο, όπως όλα σας και ενδιαφέρον επίσης, ναι. Με εξαιρετικούς ομιλητές, εξαιρετικούς συμμετέχοντες και πολύ καλό networking. Θα ήθελα να σε ρωτήσω να μας πεις λίγα λόγια για το φιλανθρωπικό έργο που παράγεται μέσα από την διοργάνωση του συνεδρίου Σε σας. κάθε συνέδριο έχουμε πάντα έναν φιλανθρωπικό ίδρυμα στο οποίο ο κόσμος μπορεί να συνεισφέρει. Είναι πάντα για καλό σκοπό. Στο σημερινό μας συνέδριο τα χρήματα όλα θα πάνε για το Ίδρυμα Θεοτόκος και Άλμα, το οποίο είναι για παιδιά με αναπηρίες και ελπίζουμε ο κόσμος να συνεισφέρει. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Βλέπω γέφυρες χτίζουμε, φράγματα γκρεμλίζουμε, λέει, οπότε είναι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι για τα παιδιά με ειδικές ανάγκες και με αναπηρίες και ο κόσμος ελπίζω να μπορέσει να συνεισφέρει. Ναι. Ευχαριστούμε, Στέλλα μου, πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ήταν η Στέλλα Βιολάρη μαζί μας σήμερα, αρχισυντάκτρια του Cyprus Shipping News. Ευχαριστώ.